Γεια σας. Θα σας παρουσιάσω μια συσκευή, ένα σύστημα βιοοπτικής οργάνωσης γνώσης που ονομάζεται βιβλίο. Το βιβλίο είναι μια εξελιγμένη τεχνολογική ανακάλυψη, κάμερα σε μένα. Χωρίς καλώδια, χωρίς ηλεκτρονικά κυκλώματα, χωρίς μπαταρία, χωρίς σύνδεση. Συμπαγές και φορητό, το βιβλίο μπορεί να χρησιμοποιηθεί οπουδήποτε. Χωρίς ηλεκτρικά στοιχεία. Δεν χρειάζεται φόρτιση και μπορεί να λειτουργήσει για όσο το χρειαζόμαστε. Χωρίς την ανάγκη ηλεκτρικής παροχής, το βιβλίο ποτέ δεν κρασάρει. Το βιβλίο δεν χρειάζεται επανεκκίνηση. Ανοίγοντάς το, μπορείτε άμεσα να εκμεταλλευτείτε τα πλεονεκτήματά του. Κάμερα σε μένα και να πώς λειτουργεί. Στο βιβλίο τώρα. Το βιβλίο είναι φτιαγμένο από συνεχόμενες αριθμημένες σελίδες χαρτιού. Βλέπουμε την αρρύθμιση. Κάθε σελίδα μπορεί να αποθηκεύσει εκατομμύρια bytes από πληροφορίες. Κάθε σελίδα σαρώνεται οπτικά, καταχωρώντας όλη την πληροφορία απευθείας στο μυαλό με μια απλή κίνηση του χεριού, προσέξτε, μας οδηγεί στην επόμενη σελίδα. Κάμερα σε μένα. Οι σελίδες κρατιούνται ενωμένες σε μια λειτουργία που ονομάζεται δέσιμο. Να το δούμε. Το δέσιμο που συγκρατεί τις σελίδες στη σωστή σειρά, εφαρμόζοντας εξελιγμένη τεχνολογία στερεάς κατάστασης compact. Κάμερα σε μένα. Οι κατασκευαστές μπορούν να εκμεταλλευτούν και τις δύο πλευρές των σελίδων. Δείξτε αυτό. Και τις δύο πλευρές, διπλασιάζοντας τη χωρητικότητα αποθήκευσης των δεδομένων και μειώνοντας το κόστος. Και από αυτή την πλευρά και από την άλλη. Τα περισσότερα βιβλία κάμερα σε μένα περιέχουν μια λειτουργία που ονομάζεται περιεχόμενα, ώστε να μπορούμε να προσπαθούμε έτσι και να προσπελάσουμε οποιαδήποτε πληροφορία για άμεση ανάκτηση. Υπάρχει, αγαπητοί φίλοι, προσέξτε, και το προελεκτρικό αξεσουάρ ως σελιδοδείκτης. Ως σελιδοδείκτης. Έτσι, που μας επιτρέπει να ανοίξουμε το βιβλίο, δείξτε το, να ανοίξει το βιβλίο στο συγκεκριμένο, στο ακριβές σημείο που το αφήσαμε κλειστό. Ο σελιδοδείκτης είναι συμβατός με τα διεθνή πρότυπα, έτσι ώστε ο ίδιος σελιδοδείκτης, δεν χρειάζεται να αγοράζουμε συνέχεια σελιδοδείκτες, να μπορεί να χρησιμοποιηθεί σε όλα τα βιβλία. Ανεξαρτήτως κατασκευαστή. Κάμερα σε μένα τώρα. Υπάρχει επίσης δυνατότητα για δημιουργία προσωπικών σημειώσεων προγραμματισμού που ονομάζεται μολύβι. Προσέξτε. Είναι το γνωστό μολύβι με μια απλή κίνηση. Αν θέλουμε, προσέξτε τι γίνεται. Ρίξτε το βιβλίο. Μπορούμε να κάνουμε σημειώσεις. Να σημειώσουμε εδώ. Να γράψουμε κάποιες δικές μας σκέψεις που έχουμε. Έχω επίσης το αξεσουάρ hands free. Το hands-free αναλόγιο που επιτρέπει τη στήριξη του βιβλίου για εύκολη και σωστή τοποθέτηση για διάβασμα χωρίς χέρια. Προσέξτε. Χωρίς χέρια εδώ δεν έχω σήμα, αλλά κανονικά στο σπίτι σας μπορείτε χωρίς χέρια. Το βιβλίο είναι φιλικό προς το περιβάλλον. Κατασκευασμένο από 100% ανακυκλώσιμα υλικά. Είναι φορητό, προσέξτε. Είναι φορητό. Έχει αντοχή στον χρόνο και προσιτό. Είναι προσιτό. Καλωσορίζουμε το βιβλίο έτσι ως την επικρατέστερη μόδα διασκέδασης και καλώς ήλθατε στην εποχή που θα μεταμορφώσει την ιδέα σας για τον κόσμο. Καλώς ήλθατε στην εμπειρία του βιβλίου. Κάμερα σε μένα. Κάμερα σε μένα. Κολοαλβανία, γαμώ την Αλβανία μου. Κάμερα σε μένα. Φωνάζω το συμφορά. Κάμερα σε μένα να πούμε. Επειδή παίρνετε χαμηλά μεροκάματα, μας έχετε τρελάνει. Το βιβλίο θα πουλήσει, η φάτσα μου πουλάει. Κάμερα σε μένα την κοινωνία μου.